Λοιπόν, θα σου δείξω τώρα τι έχει πάθει το χέρι μου. Κοίτα τη γωνία. Α, δεν φαίνεται ρε. Αυτό που πετάγεται κάτω από τον αγκώνα είναι το νεύρο. Αυτό τώρα τι γίνεται? Λοιπόν, ένα λεπτό. Αυτό το νεύρο περνάει εδώ πάνω, αλλά τώρα περνάει από εδώ κάτω. Βλέπεις? Έχει φύγει από τη θέση του και καβαλάει ένα κόκαλο. Αυτό το πράγμα πρέπει να φτιάξω. Και είναι πολύ σοβαρό γιατί παράλυσε το μισό μου χέρι. Δεν δουλεύουν 1, 2, 3 και τις μισές κινήσεις από εδώ. Οπότε τώρα αύριο με την εγχείρηση, Τρίτη ή Τετάρτη έχω εγχείρηση, θα δούμε.